Ακούτε τα podcast του 902.gr. Είμαστε στην τελική ευθεία για τις εκλογές. Και όπως είναι λογικό, όλο και περισσότεροι αποφασίζουν τι θα κάνουν. Για όσους δεν έχουν αποφασίσει ακόμα ή για όσους σκέφτονται διάφορα, λέμε να τους δώσουμε μια μικρή βοήθεια. Μια βοήθεια λίγο διαφορετική από αυτή που παρουσιάζουν τα κανάλια. Πάμε για αποφάσεις λοιπόν. Ας αποφασίσουμε. Πρώτον, ότι η σταθερότητα για την οποία μιλά η Νέα Δημοκρατία σημαίνει ότι θέλει το πράσινο φως για να επιταχύνει την εφαρμογή της πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, είναι μια σταθερότητα που για το λαό σημαίνει αστάθεια στη ζωή, ανασφάλεια για το μέλλον, όλο και περισσότερα βάρη που φορτώνονται στις πλάτες μας για να καλοπερνάνε και να διασφαλίζονται δισεκατομμύρια των λίγων αυτής της κοινωνίας, δηλαδή των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Ας αποφασίσουμε ότι η λεγόμενη προοδευτική εναλλακτική, για την οποία γίνεται ένας αλληλοσπαραγμός ανάμεσα σε Πασό, ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Αριστερά, δεν είναι κάτι καινούριο. Την έχουμε ζήσει και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Και τα έχουμε ζήσει με τα λεγόμενα προοδευτικά κόμματα, είτε ήταν κυβέρνηση είτε αντιπολίτευση. Αυτά είναι τα κόμματα που θέλουν άφεση αμαρτιών και για το παλιό και για το πρόσφατο παρελθόν τους. Εμείς δεν τρολάρουμε, αλλά πρέπει να ρωτήσουμε. Ποια προοδευτική εναλλακτική μπορεί να αποτελέσει το Πασόκ των τριών μνημονίων και των δύο συγκυβερνήσεων με τη Νέα Δημοκρατία? Ποια προοδευτική εναλλακτική μπορεί να αποτελέσει ο ΣΥΡΙΖΑ του Κασελάκη ή η Νέα Αριστερά, το κόμμα δηλαδή των υπουργών της συγκυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ με την ακροδεξιά των ΑΝΕΛ? Το βράδυ των εκλογών, αν πρέπει να επιβεβαιωθεί κάτι, είναι ότι όλοι αυτοί χτυπάνε λάθος πόρτες. Ας αποφασίσουμε επίσης ότι απάντηση στη Νέα Δημοκρατία δεν αποτελούν ούτε τα κόμματα που ταυτίζονται από 70 έως 90% με τη Νέα Δημοκρατία σε αυτά που ψηφίζουν στο Ευρωκοινοβούλιο. Και την ίδια στιγμή έρχονται και στο εσωτερικό, στείνουν κανένα καυγά που και που για το ποιος θα εφαρμόσει τη βάρβαρη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και την ίδια ακριβώς λογική, θέση στον κουβά έχουν και τα κόμματα του Βελόπουλου και της Κωνσταντοπούλου, που το μόνο που έχουν να επιδείξουν είναι η συμμετοχή τους παλιότερα σε αντιλαϊκές κυβερνήσεις και από τα πιο πρόσφατα κάτι φωνακλάδικα λαϊκίστικα σόου στη Βουλή. Και όταν κάποιος κάνει φασαρία, τότε μάλλον προσπαθεί να συγκαλύψει άλλα πράγματα και εμπροκειμένο τη συμφωνία τους ουσιαστικά με την πολιτική της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό όταν δεν φωνάζουν, ψηφίζουν και με τα δυο τους τα χεράκια τα νομοσχέδια του Μητσοτάκη. Ας αποφασίσουμε επίσης ότι η αποχή δεν στέλνει κανένα μήνυμα καταδίκης και δεν αποτελεί μήνυμα διαμαρτυρίας ή ό,τι άλλο λένε τέλος πάντων όσοι καλλιεργούν την αποχή στα κανάλια και αλλού. Μάλιστα, αν παρακολουθήσει κανείς τις βαθιστόχαστες αναλύσεις, ειδικά διάφορων δημοσκόπων, θα φτάσει να πιστεύει μια σειρά παραλογισμούς, όπως δηλαδή ότι η αποχή αποτελεί διαμαρτυρία και στάση αντισυστημική. Και τώρα ας πούμε ορισμένες αλήθειες. Πουθενά στον κόσμο και ποτέ στην ιστορία δεν ίδρωσε το αυτί καμίας κυβέρνησης με την αποχή. Πιο χαρακτηριστικό είναι βέβαια το παράδειγμα των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου στις προεδρικές εκλογές η αποχή σταθερά κινείται πάνω από το 60%, αλλά ούτε ο Biden σκιάχτηκε τώρα, ούτε ο Τραμπ παλιότερα. Το είδαμε όμως και στην Ελλάδα, αφού στις τελευταίες εκλογές η αποχή έφτασε στο 47%. Αυτό βέβαια δεν εμπόδισε καθόλου τη Νέα Δημοκρατία να ξεσαλώσει με ένα σωρό από νόμους ενάντια στο λαό. Άλλο είναι το αντίπαλο δέος στην κυβερνητική πολιτική και τη συνένεση των κομμάτων του συστήματος. Είναι οι απεργίες και τα μπλόκα. Είναι οι φοιτητικές κινητοποιήσεις και οι μάχες των υγειονομικών για την υγεία του λαού. Είναι οι καθημερινοί αγώνες απ' άκρης άκρης σε όλη τη χώρα που είχαν δίπλα τους και μπροστάρι το ΚΚΕ. Αυτό φοβούνται. Και αυτό ας το κάνουμε πράξη. Το ΚΚΕ δεν έχει δεσμεύσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα λόμπι, δεν έχει δεσμεύσει στις διάφορες κλειστές λέσχες που πάνε και καταθέτουν διαπιστευτήρια όλα τα άλλα κόμματα. Το ΚΚΕ έχει πρόταση σύγκρουσης με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το σύστημα γιατί αυτό συμφέρει τους πολλούς. Η ψήφος στο ΚΚΕ είναι μήνυμα εντός και εκτός συνόρων. Μήνυμα αντίστασης στην κυβέρνηση, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κόμματα του συστήματος. Μήνυμα αισιοδοξίας και ελπίδας στον ελληνικό λαό και τους λαούς της Ευρώπης. Αποφασίζουμε λοιπόν αγώνα, ελπίδα, αισιοδοξία και προοπτική. Γιατί αντιπολίτευση είναι οι εργάτες της ΛΑΡΚΟ που με τον αταλάντευτο αγώνα τους δεν έχουν επιτρέψει να γίνουν πράξη τα σχέδια της κυβέρνησης. Είναι οι εργάτες της ΚΟΣΚΟ που τα βάλανε με το μεγαθύριο, οι οικοδόμοι, οι ξενοδοχοϋπάλληλοι, συνολικά πολλά τμήματα των εργαζομένων που στέκονται μαχητικά, που έχουν σπάσει το φόβο, οργανώνονται και διεκδικούν.
Αντιπολίτευση ήταν τα αγροτικά μπλόκα και οι κινητοποίησεις των φοιτητών που είχαν ως επιστέγασμα για τρίτη συνεχή χρονιά τη νίκη της πανσπουδαστικής κόντρα στην κυβερνητική παράταξη. Αντιπολίτευση είναι η υγειονομική και τα σωματεία τους που χαλάνε τις κυβερνητικές φιέστες και παλεύουν για την υγεία του λαού, γιατί δεν μπαίνει τιμοκατάλογο στη ζωή. Δίπλα τους, συμπαραστάτη και στήριγμα έχουν το ΚΚΕ. Αντιπολίτευση είναι αυτό που γίνεται στο μεγάλο εργοτάξιο του ΑΒΑΚ στο μετρό της Αθήνα, που οι εργάτες με επαναλαμβανόμενες απεργίες διεκδικούν αυξήσεις στους μισθούς 8ωρο, 5ήμερο, 40ωρο και όχι 10ωρα και 12ωρα. Αντιπολίτευση είναι αυτό που έγινε στο ελληνικό, στο μεγαλύτερο εργοτάξιο της Ευρώπης, εκεί όπου με τους κομμουνιστές μπροστά συγκροτήθηκε συνδικάτο και οι οικοδόμοι εκεί διεκδικούν μέτρα ασφάλειας και μεροκάματα. Εκεί είναι η ελπίδα, εκεί που όλα ανατρέπονται, εκεί χρειαζόμαστε πιο ισχυρό το Κομμουνιστικό Κόμμα. Αυτές οι αιστείες αντίστασης είναι που πρέπει να πολλαπλασιαστούν την επόμενη μέρα των εκλογών και το ΚΚΕ σε αυτή την υπόθεση θα καταθέσει κάθε ψήφο. Για να δυναμώσει το ρεύμα αμφισβήτησης της κυρίαρχης πολιτικής, ας ανέβει το ΚΚΕ ακόμα πιο ψηλά. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα και μέχρι τότε σε 902.gr και ριζοσπάστη θα βρείτε τις πραγματικές ειδήσεις.